έργο θεατές, φοιτητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Όπως καταγγέλουν, περισσότερα από 120 άτομα δεν μπορούν να φιλοξενηθούν στις φοιτητικές εστίες, αν και πληρούν τα κριτήρια λόγω έλλειψης χώρων. Κάποιοι δεν έχουμε επιλογές, πολλές. Είμαστε όλοι από λαϊκές οικογένειες. Χαμηλό εισοδήματα έχουν οι γονείς μας. Δεν μπορούμε να νοικιάσουμε. Ούτε μπορούμε να φιλοξενηθούμε για πολύ καιρό όπως οι φοιτητές μας, γιατί αυτές είναι οι πρόσκαιρες λύσεις. Φοιτητές, μέλη της Επιτροπής Οικοτρόφων και Απορριφθέντων, ζητούν από τη διοίκηση του Πανεπιστημίου να βρει άμεσα λύση, ώστε να μην αναγκαστούν σπουδαστές που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να επιστρέψουν στις ιδιαίτερες πατρίδες τους. Εμείς δεν θα μπούμε στο τρυπάκι να διαπραγματευτούμε ποιος είναι ο πιο φτωχός για να πάρει δωμάτιο. Εμείς αυτό που ζητάμε και αυτό που θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει είναι σε αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν μείνει εκτός εστιών προσωρινά με ευθύνη του κράτους να νοικιαστούν δωμάτια σε ξενοδοχεία προκειμένου να μπορέσουν να μείνουν ή να αξιοποιηθούν δημόσιοι χώροι που ανήκουν στην ιδιοκτησία του ΑΠΕΘΙΤΑ κλπ. Για να μπορέσουν να μείνουν προσωρινά και από εκεί και πέρα με ευθύνη του κράτους και έκτακτη κρατική χρηματοδότηση να αναγερθεί νέο κτίριο εστιών, προκειμένου να μπορούν να καλύπτονται οι ανάγκες. Όπως καταγγέλνουν μέλη της Επιτροπής, ακόμη και φοιτητές που έγιναν δεκτοί στις εστίες των 40 εκκλησιών, αναγκάζονται να πληρώσουν ένα ποσό για να παραλάβουν το κλειδί του δωματίου τους. Όσοι μπήκαν οικότροφοι είναι υποχρεωμένοι να πληρώσουν ένα ποσό των 100 και ευρώ για να πάρουν κλειδί και δωμάτιο. Εμείς εδώ ζητάμε να μην πληρώσει κανένας οικότροφος ούτε ένα ευρώ για να μπει στις εστίες. Γιατί όλοι εμείς που κάναμε έτσι και τις εστίες, αντιμετωπίζουμε οικονομικά προβλήματα και είμαστε από το φτωχές λαϊκές οικογένειες. Οι φοιτητές ανήρτησαν πανό έξω από το Υπουργείο Μακεδονίας Τράκης, ζητώντας άμεση λύση στο θέμα της στέγασής τους.